Καλησπέρα. Παρασκευή σήμερα. Έμεινα, καλησπέρα. Επιστρέψαμε, ελπίζω, με ζωντανή παρέα. Πάνος. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα σε όλους. Πέτρος. Καλησπέρα, φίλες και φίλοι, από μένα. Μετά από τόσο καιρό και πάλι κοντά σας. Φίλιπ. Σάββας. Καλησπέρα και από μένα, παιδιά. Ελπίζω να σας κρατήσουμε μια πολύ καλή παρέα και αυτή την Παρασκευή, όπως σας έχουμε συνηθίσει. Καλησπέρα. Από εκεί και πέρα θα ήθελα να δώσω το λόγο στους καλεσμένους μας, τους επίτιμους της εκπομπής, που απαρτίζουν ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της διαδικτυακής κοινότητας ή, αν θέλετε, του σπιτιού μας μέσα στο ίντερνετ. Γενικά θα ήθελα να δώσω το λόγο στην ομάδα των Greek Vapers. Ναι, να πούμε ότι ζωντανά σήμερα έχουμε μαζί μας τον διαχειριστή του φόρουμ, τον Βασίλη του Φόρουμας, αθλητικό κόσμο, καλώς ήρθατε πολύ. Καλώς σας ήρθατε, παιδιά. Να το καταλαβαίνουμε και το μπάνο των Old το παλιό παιδί αυτό, το οποίο την χάνει να είναι στη διαχειριστική ομάδα των Greek Vapers. Ας ξεκινήσω, Βασίλη, να πούμε κάτι για το φόρουμ. Εγώ να πω καταρχήν πώς ξεκινήσατε το άθλημα, είναι μια ερώτηση που κάνουμε σε όλους. Έτσι, πώς ξεκινήσατε το άθλημα? Λοιπόν, εγώ το άθλημα το ξεκίνησα από τον πεθερό μου. Μπούσκαρα σε σπίτι με την ΕΚΟ. Κάμιζα και εγώ πάρα πολύ, ήθελα να δω έναν τρόπο να ξεφύγω. Και ξεκίνησα και εγώ σιγά σιγά με το κλασικό, δεν θυμάμαι πώς λέγεται τώρα. Ξενομπάκο. Τσιγάρα. Ξενομπάκο. Πώς το λέει, Βασίλη, πριν περίπου? Το Νοέμβριο του 2012. Σούπερ, μια χαρά. Και σιγά. Το οποίο το κράτησα 4 εβδομάδες και μετά πήρα ένα GTS με ένα 2 και αρχίσαν τα πειράματα. Άρχισε η Οδύσσια να πω. Η Οδύσσια, τους 5-10 που παίζανε και τα λοιπά. Μου επιτρέπετε λίγο να διακόψω? Συγγνώμη, hello. Καταρχήν, παιδιά, δεν ακούγεται τίποτα. Ακούγεται χάβρα Ιουδαίων, μην μιλάτε όλοι μαζί. Και αν γίνεται, όταν μιλάτε, κοιτάτε λίγο προς το μικρόφωνο εκεί πέρα για περνάει ήχος. Εγώ δηλαδή το slide δεν το άκουσα καθόλου, συγγνώμη. Αν γίνεται να ξανά επανάληψη, δεν ξέρω. Πάρα πολύ ωραία. Όχι, η επανάληψη δεν γίνεται. Live είμαστε και ας μας συγχωρέσουν οι φίλοι αν χάσαμε κάτι. Προχωράμε παρακάτω να διευκρινίσω ότι τα παιδιά δεν έχουν την επαφή που έχουμε εμείς έτσι τόσο καιρό και εντάξει, νιώθουμε και λίγο άβολα. Οπότε, λίγο επίοικια. Πού είχαμε μείνει? Ξεκίνησα μέσα στο Βαρύ, με αυτή που ξεκίνησε. Λοιπόν, και εγώ εκεί κοντά με τον Βασίλη, το Δεκέμβριο του 2011 ξεκίνησα. Ήθελα βασικά να κόψω το άθλημα, όπως όλοι μας στην αρχή. Ενημερώθηκα από φόρμα, από τώρα όπου μπορούσα να βρω πληροφορίες και είχα πάρει έναν ομπάκο hybrid, αυτό ήταν το πρώτο. Εννοείται δεν άντεξα πολύ με αυτό. Είχε μπει από νωρίς το μικρόβιο. Το επόμενο ήταν ένα κουτάκι του Σόκι, ήταν ένας τύπος από το Πειραιά που λέγανε κάτι φοβερά κουτάκια τότε, και ένας Α2. Και από εκεί εντάξει δεν υπάρχει επιστροφή. Επισκευάσιμη, μοντάκια πολλά, σε αυτό το στυλ. Και βέβαια, για να πούμε λίγο και στον χώρο, από ένα σημείο και μετά, αυτό που μας βοήθησε όλους πάρα πολύ να μείνουμε και να συνεχίσουμε έτσι αυτό και να ψαχτούμε και λίγο παραπάνω, ήταν πάρα πολύ το χώρο του Greek Vapers. Που ήταν έτσι ένας χώρος για λίγο πιο ψαγμένους αθλητές. Τα παιδιά δεν το ξέρουν. Μπαίνοντας όλοι μέσα σε αυτό, θα είδαμε. Μην κρύψουμε ότι και εμείς ανήκουμε σε αυτό το χώρο. Το έχουμε πει και στο παρελθόν. Είμαστε ζωντανή ομάδα του φόρουμ. Με συμμετοχές και στις συγκεντρώσεις και αυτά, που χαιρόμαστε να βρισκόμαστε μαζί και να ανταλλάσσουμε σύρματα, αντιστάσεις, υγρά, τέτοια και αυτά. Καψούλια, όσο το πω. Αυτή είναι η οδηγία. Τώρα πια έχουν γίνει και φίλοι μετά από τόσο καιρό. Τι έχουν γίνει? Έχουν γίνει φίλοι μετά, από μας έχουν κουβέντα. Λογικό, ναι. Σαν οικογένεια. Σαν οικογένεια πράγματα. Σαν αρχηγός της οικογένειας,
Πώς το βλέπεις τώρα που ανέλαβες εσύ το διαχειριστικό ρόλο του φόρουμ? Πώς πάει το φόρουμ? Βασικά ο ρόλος είναι δύσκολος. Πρέπει να κατέχεις κάπου τεχνικά, να ξέρεις από την πλατφόρμα και να διαχειριστείς τα γνωστά που γίνονται μέσα στο φόρουμ. Μοιάζες, φασαρίες, γκρίνιες. Και στα παιδιά ότι είναι και η δουλειά σου, έτσι, είσαι δημοσιογραφός. Ασχολούμαι με την πληροφορική, αλλά όχι με αυτό το κομμάτι. Έχω δικό της όραμα, της security και ασφάλεια γενικότερα. Δικτύο. Ναι. Αυτό δεν σου ήταν και τόσο δύσκολο Εντάξει, δεν το εξελίξα καθόλου την πλατφόρμα. Έμαθα σιγά σιγά, έκανα κάποιες βελτιώσεις, τις έχω γράψει και μέσα στο φόρουμ. Συνεχώς βελτιώνεται. Θα περάσουμε τώρα και στην καινούργια version στη version 4. Σιγά σιγά. Εσύ είσαι που μας εκπλήσεις κάτι τόσο και βλέπουμε όλο και κάτι καινούργιο. Κάτι καινούργιο, ναι, παίζει συνέχεια κάτι καινούργιο. Για να τα λέμε όλα, επειδή εγώ το φόρουμ από την αρχή και στη διάρκεια του, τουλάχιστον στο κομμάτι της διαχείρισης της τεχνικής και της καλής λειτουργίας του φόρουμ, έχουμε δει πολύ μεγάλη διαφορά από τη στιγμή που αναλαμβάνει. Δηλαδή, δεν είναι κάτι, απλά το λέμε. Αλλάξαμε όλες τις ενότητες του φόρουμ, να δούμε το Παναγιώτη, δόξα πολύ ο Παναγιώτης. Νομίζω ότι όλοι μας είμαστε πολύ πιο δεμένοι από το να ήμασταν ένα φόρουμ και κάτι. Δηλαδή, καταλαβαίνουμε πολλές ώρες Ακριβώς. Έτσι, μεταξύ μας έχουμε γίνει όντως οικογένεια που είπε. Θέλουν τα παιδιά να κάνουν κάποια ερώτηση. Μαζί μας έχουμε τον Παναγιώτη κυρίως και τον Βασίλη. Θέλετε να μας πείτε λίγο, γιατί εντάξει, αυτή είναι ένα κομμάτι της οικογένειας. Η ομάδα των Geek Vapers, πόσα άτομα είσαστε, πόσοι συντονιστές είσαστε, αν θέλετε να αναφέρουμε και τα παιδιά τα οποία είναι μαζί και το παίρνουμε από εκεί, χαλαρά. Λοιπόν, οι συντονιστές είναι ο Παναγιώτης, ο Γκόρη, ο Ντέρεν ο Κάνης από τη Θεσσαλονίκη, ο Θάνος ο 13, ο Αθήνα και αυτός, ο Μανώλης ο Μάντρεβι και τώρα τελευταία προσθέθηκε ο Γιάννης ο Σέριος. Τα χαιρετίσματα μας εννοείται και στα παιδιά. Κρίμα που δεν μπορούσαν να είναι μαζί μας σήμερα. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι άσχετο τώρα. Από το 24ωρο σας, από την καθημερινή σας ζωή, περίπου ποιο κομμάτι, πόσες ώρες δηλαδή σας παίρνει την ημέρα, δηλαδή χρειάζεται να ασχολείστε έτσι ώστε να υπάρχει αυτή η ομαλή λειτουργία που όλοι ξέρουμε? Νομίζω δεν έχει ώρα. Δεν είναι μετρήσιμο αυτό, Σάβα. Ο καθένας πιστεύω ότι αφιερώνει όλο το χρόνο που είναι διαθέσιμο για τον χώρο. Δεν ξέρω να καταλαβαίνω. Δηλαδή, έχεις τον χρόνο της δουλειάς σου, της οικογένειάς σου, του σπιτιού σου, όλα αυτά. Ό,τι μείνει, τουλάχιστον εμείς το έχουμε για το χώρο. Όσο μπορούμε περισσότερο. Και αυτό ποικίλει, έτσι, ανάλογα με το χρόνο που μπορείς να διαθέσεις μέσα στη μέρα. Έτσι, εγώ και εγώ δουλειάς είμαι συνέχεια υπολογιστή. Άρα είσαι μια οθόνη και κάτι. Άρα είσαι αόρατος, είσαι η αόρατη δύναμη του χώρου. Ωραία, αναγκαστικά στο λόγο δουλειάς πάνω στο πισό του μέρα, πολλές ώρες, μια οθόνη είναι υπολογιστή. Πάντως, μάτα μου, ας πούμε, έχεις μπερδέψει αρκετά ωραίες συμπλατικές περίπτωσες. Βέβαια, λίγο εδώ δεν το έχουμε το τεχνολογικά, ξέρεις. Αλλά μου αρέσει που το βλέπω και πάει μπροστά. Πάει μπροστά. Ναι, πάει μπροστά, ναι. Τώρα, είναι το τελικό face gripping. Στην version 4 θα αλλάξει πολλά, είναι πολύ πιο ωραίο. Πιο σύγχρονο, πιο μοντέρνο. Πιο στρατιωτημένες γραμμές. Πιο σκούρο μπλε χρώμα. Το σκούρο μπλε μ' άρεσε. Δεν ξέρω γιατί άλλο. Εντάξει, το default του ακόμα θα ακούσουμε. Δεν έχει ένα κουστούρι για αυτό, πρέπει να σκηνείς και τα μόρφη που έχει, πρέπει να πηγαίνουν να ταιριάζουν το δίκτυο που πηγαίνεις. Οπότε βάζεις το default. Γι' αυτό καταργηθήκαν και τα προηγούμενα. Θυμάσαι που παλιά είχαμε άλλα σκηνές. Εννοείται θυμάμαι. Εννοείται ότι είμαστε μαζί από κυβέρνηση. Αν όχι από πολύ κοντά από τα σπάργανα του χώρου. Έτσι, να πω ότι βρήκα. Και εγώ ξεκινώντας με το λόγο μέσα, βρήκα υλικό. Διάβασα, έχει ενημερωτικό χαρακτήρα και νομίζω ότι βοηθάει τους καινούριους χρήστες. Έχει χρηστικότητα. Όχι ακριβώς καινούριους. Για να είμαι ειλικρινής, δηλαδή σε αυτό το κομμάτι δεν είμαστε τόσο δυνατοί. Γιατί ψάχνουμε αυτό που έχει μπει στο ηλεκτρονικό τσιγάρο, έχει ξεκινήσει και πάει για το επόμενο βήμα και θέλει να το συντηρήσει αυτό. Μπορεί να βρει εκεί πολλή πληροφορία. Κάποιος θέλει να πάρει ένα βασικό kit ή κάτι τέτοιο,
πιο δύσκολα θα βοηθηθεί. Δεν θα το βρει καν. Θα βρει, αλλά δεν θα έχει την ποικιλία, ας πούμε, να του πεις ότι είναι και αυτό και εκείνο το άλλο, γιατί δεν το έχουμε. Δηλαδή, έχουμε χάσει και την επαφή με αυτά τα είδη, τα ουσιαστικά. Παρ' όλα αυτά όμως έχουν το χώρο τους μέσα στη σελίδα μας, εννοείται. Και εννοείται ότι πέραν του chatbox και του shoutbox, πιστεύω ότι είναι αρκετά παιδιά πρόθυμα σε περίπτωση που χρειαστεί κάποιο μέλος βοήθεια. Απλά θα ήθελα λίγο να παρακαλέσω, αν γίνεται, ο Βασίλης και ο Φώτης που είναι λίγο πιο μακριά από την κάμερα, καθότι μας κάνουν και μερικές συστάσεις τα παιδιά από το chat, αν μπορείτε παιδιά να μιλάμε λίγο πιο δυνατά, γιατί καταλαβαίνετε, είναι και μεγάλος ο χώρος που είσαστε και ακούγεται κάπως περίεργα. Θα ήθελα να... Αυτό λίγο κάτι που σκέφτηκα που δεν το πω εγώ για το φόρουμ. Ναι. Το ξέρουμε όλοι βέβαια, απλώς δεν το αναφέρω. Το φόρουμ δεν έχει κάποια έσοδα. Είναι τα παιδιά το κάνουν από προσωπική τους ευχαρίστηση και βοηθάνε όλοι εμάς. Και αυτό καλό να προσφέρουμε όλοι που είμαστε μέσα στα μέλη. Και μόνο είναι από τον donation από τα ίδια τα μέλη που είναι μέσα. Δηλαδή πληρώνουν την πλατφόρμα μόνο. Δεν θέλω να το πούμε όλο αυτό το πράγμα. Είναι προς τιμή τους. Όχι ότι άλλα φόρουμ δεν κάνουν σωστά που είναι αυτό. Απλώς το συγκεκριμένο για αυτό είναι και πιο κομπίστικο το στυλ. Δηλαδή. Από ατμιστές για ατμιστές. Ακριβώς. Αυτό που κάνουμε και εμείς αυτή τη στιγμή. Αυτό. Θέλει ο Πέτρος κάτι να πει. Με καλύβετε, συνεχίστε. Θες να πεις τα media, τα media, να πω ότι έχουμε καιρό να... Δηλαδή, κακομάθαμε στις διακοπές και έχουμε ξεχάσει αυτή την επιδενή του προγράμματος. Εντός εισαγωγικών μας. Τα media, Πέτρο. Τα media, www.vaperstime.com είναι η επίσημη σελίδα της εκπομπής που παρακολουθείτε, ιντερνετικής εκπομπής. Στο Facebook, Vapers Time, ομάδα. Επίσης στο Google+, κοινότητα Έλληνες Ατμιστές Παύλα Vapers Time. Μπορείτε να μπείτε, καθημερινά hangout, κουβεντούλες, συζητήσεις κτλ. Σε ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι τουλάχιστον έχουμε και εμείς. Είχαμε το ράβο μας. Δεν έχουμε κανένα δίπλα να έχουμε και εμείς. Κάναμε διακοπές, μακροχρόνιες. Πιο ψυχρό με τον Πανάγο πάντως, το έχει. Ναι, παρακολουθήστε το πολύ χαλάρωση. Χαλάρωση. Τι να πούμε, θέλει να κάνει μια ιστορική για τον χώρο. Ναι, μια χαρά. Πολύ καλή ιδέα. Πότε ξεκίνησε, μπράβο, σαν ιδέα. Λοιπόν, σε λίγο κλείνουμε 3 χρόνια σαν φόρουμ. Το φόρουμ ξεκίνησε από μια παρέα ουσιαστικά ατόμων, οι οποίοι για το κρύβουμε από το εκάπνισμα ξεκίνησε, όπως ξεκίνησαν και οι περισσότεροι μπήκαν όσο εκάπνισμα και μετά, αφού υπήρχε το Big Vapers, πέρασαν σε αυτό. Ξεκίνησε με αυτή τη λογική να είναι μια παρέα, ένα παρεΐστικο φόρουμ, γι' αυτό και πολλές φορές βλέπω κάποιους καινούριους αυτό το κλίμα μπορεί να του φανεί έτσι λίγο ιδιαίτερο και περίεργο. Και με σκοπό αυτό, το να έχει πληροφορία και κυρίως σχολεία σε πιο εξειδικευμένες κατασκευές, μοντάκια, τομπιητές και όλα αυτά. Στον καιρό επάνω άλλαξαν κάποια πρόσωπα στη διαχείριση, στο συντονισμό. Έχουμε προσπαθήσει να διατηρηθεί αυτό το πνεύμα. Έτσι. Πιστεύω ότι σε ένα μέρος το έχουμε πετύχει, σε κάποιο άλλο μέρος έχουμε κάνει και λάθη, έχουμε κάνει και σωστά. Ναι, αλλά η όλη φιλοσοφία είναι να διατηρηθεί αυτό το πνεύμα, δηλαδή το παρεΐστικο, το ότι δεν έχουμε κάποια σχέση συγκεκριμένη με εμπορικά κομμάτια, με οτιδήποτε, ανεξαρτησία, και στο επίκεντρο πάντα να υπάρχει ο ατμιστής. Δηλαδή, στο μυαλό όλων μας, αυτός που έχει σημασία είναι ο ατμιστής. Όλα καλά είναι τα μοντάκια, καλοί ατμιστές, αλλά αυτό που προσέχουμε, ρε παιδί μου, είναι ο ατμιστής, ο φίλος μας. Ο Trick Vapor. Αυτή είναι η φιλοσοφία. Και έχει περάσει σε όλους. Δηλαδή, ακόμα και τα πρόσωπα που έχουν αλλάξει, αυτό το σκεπτικό υπάρχει. Έχουμε σφίξει λίγο τα πράγματα κατά τη διάρκεια. Ήταν λίγο πιο χαλαρά στην αρχή. Γιατί ήμασταν και πιο λίγοι και πιο γνωστοί και πιο κοντά μεταξύ μας. Ήταν λίγο πιο περιβάλλον. Ναι, κάτω από 1000 μέλη. Ακριβώς. 2.500. Αυτή τη στιγμή 2.500. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να προσθέσω ότι, όπως πολύ ωραία έθεσε ο Παναγιώτης, ότι είναι λίγο πιο παρεΐστικο.
δεν ξέρω αν συμφωνούν και εδώ πέρα οι κύριοι που είναι μαζί μου, να αναφέρουμε ότι είναι και πάρα πολλοί Έλληνες κατασκευαστές, οι οποίοι έχουν καταρχάς δικό τους ενεργό κομμάτι στο φόρουμ, αλλά αυτόματα αποφεύγουν, αν θέλετε, το απολύτως εμπορικό. Είναι ανοιχτοί σε οποιαδήποτε ερώτηση έχει ο μέσος αντμιστής για τα προϊόντα τους. Και αν δεν έχετε αντίρρηση, θα ήθελα να τους αναφέρουμε κιόλας. Τα παιδιά τα οποία είναι μέσα στο φόρουμ, συμμετέχουν και επικοινωνούν 24 ώρο. Σαββά, δεν υπάρχει λόγος. Όλοι είναι κατασκευαστές. Γιατί μπορεί να ξεχάσουμε και κάποιον και να παρεξηγήσουμε. Όλοι είναι πρόσδεκτοι, όλοι μπαίνουν, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω αν θα το πει. Γιατί το ξεχάσουμε κανένα. Ναι, μπορεί να είναι άδικο. Όποτε όλοι είναι μέσα εδώ σε αυτό το φόρουμ. Και τα σήματα είναι μέσα και λογικό. Είναι ένα ζωντανός οργανισμός. Και όλοι είναι πρόσδεκτοι με λίγα λόγια, δεν υπάρχει. Γενικά δεν θυμάμαι να κάνουμε ποτέ τέτοιου είδους πρόβλημα. Δηλαδή, κάποιος να προσπάθησε να βρει κάποια πληροφορία από μαγαζί, από κατασκευαστή που μπαίνουν και γράφει μέσα στο φόβο και να μην βγάλει άκρη. Δεν μου έρχεται δηλαδή κάποιο περιστατικό. Δηλαδή, όλοι όσοι και πολύ καλά κάνουν και κοντά στον κόσμο. Εντάξει, είμαστε και γενικά όλη η administrative κοινότητα που είναι κλειστή, δεν είναι πολύ μεγάλος κύκλος. Γνωριζόμαστε μεταξύ μας, μπαίνουν καινούργια άτομα, καινούργια μέλη, καινούργια άτομα, αλλά η βάση είναι γνωστή μεταξύ. Η αλήθεια είναι ότι στους 3 μήνες συναναστροφής και συναντήσεων, ξέρεις και την πρώτη παράδοση. Καλά, όχι απαραίτητα, έχει και ανατροπές. Πάντα μια μικρή κοινωνία είναι. Ξεχνάμε, απλά μας ενώνει κάτι κοινό. Και η αγάπη μας, αυτό που κάνουμε όλοι μας, εξού και το παρακλάδι αυτό, εξού και το παρακλάδι εκείνο, εξού κατάλαβες. Εγώ θέλω να πω το εξής, ότι γνώρισα όλα τα παιδιά, από όταν πρωτογράφηκα, που ήταν στις αρχές, νομίζω στο Σπάργανο, και είναι λογικό να μιλήσω με όλους και να καταλήξουμε 5-10 άτομα να τα λέμε καλύτερα, είναι και στην καθημερινότητά μας αυτά, έτσι. Λογικό, μιλάς με τον κόσμο, αλλά με 5 άτομα τα λες καλύτερα. Οκ, ζωντανός οργανισμός. Αυτό. Προς αποφυγή παρεξηγήσεων των ορισμένων που λένε φιλικές και κατά. Δεν υφίσταται τέτοιο πράγμα. Έτσι, εννοείται. Δεν ξέρω τώρα ο Πέτρος θέλει να ρωτήσει κάτι, ο Σάββας θέλει να ρωτήσει κάτι. Εμείς. Και να πω εγώ για τη συνάντηση της Δευτέρας. Οπωσδήποτε, γνωρίζει δεν γνωρίζει από ατμιστικά και αυτά. Όλοι κάπως έτσι μάθαμε από αυτή τη συνάντηση, τουλάχιστον εδώ. Μπορεί να έρθει οπωσδήποτε. Είτε γνωρίζει είτε δεν γνωρίζει. Από ό,τι βλέπω στις τελευταίες εβδομάδες, έχουμε και όλες τις συμμετοχές. Καλό είναι. Πρόσεχε. Καλό είναι. Αυτό πάνω από ότι ο οργανισμός είναι υγιής και αυτός το μέγεθος παραπάνω. Και μπορεί να έχει και μέλλον, έτσι, γιατί αν είμαστε ίδιοι συνέχεια, εντάξει, πέφτει λίγο βαρεμάρα από τους παλιότερους, αν βαριέσαι ένα κράτο, θέλει νέο αίμα λίγο για να δουλέψει. Γενικά τα φόρουμ το έχουν αυτό, κάνουν έτσι και μια χιλιάδα, να ξανανεβαίνουν, πάει, κάνει κύκλη. Έχει την πορεία. Ναι. Κοίταξε, εγώ να πω, επειδή έχω μιλήσει με διάφορα νέα παιδιά, ότι και ο φίλος μου που ανέφερε, ότι καμιά φορά εισαγωγικά μπορεί να πούνε κάποια κλίκα, κάποια παρέγγια, όλα αυτά τα πράγματα. Εγώ δεν είχα πάει νέο, που ήταν πρώτο του 12, όπως ξεκίνησα το Άγγλος, που είχα πάει στην πίτα στα παιδιά. Πρώτη φορά τους ήξερα. Στην αρχή όταν πήγα, είδα την κοινότητα, φουγκράστηκα, έκατσα, δεν ήμουν μόνος παρέα, ενώ η πρώτη μου μαθόλα. Έκατσα σε μια γωνία με ένα παιδί που γνώρισα. Την άλλη φορά πήγα, γνώρισα τους δύο, μετά γνώρισα τον Κουσό, καταστράφηκα, τα ξέρετε. Οπότε υπάρχει μια πολύ. Δηλαδή, λογικό είναι όταν είσαι σε μια παρέα να αισθάνεσαι λίγο και καλά άβολα, όχι άσχημα. Δεν είναι αυτό. Τα νέα παιδιά όλα τα θέλουμε να τους δείξουμε, να κάνουμε. Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Δεν νομίζω ότι συναντήσεις κάποιος που έχει έρθει σαν άβολα. Μου το έχουν πει μερικά παιδιά, ρε παιδί μου, είναι. Ήρθανε ή νομίζουν ότι θα έρθει και θα αισθανθούν άβολα. Νομίζω ότι θα έρθει. Έχω την εντύπωση. Μόνο το δεύτερο. Το δεύτερο, μάλλον. Δεν νομίζω, γιατί όσους έχω δει και έχουν έρθει πρώτη φορά πολύ γρήγορα να παίρνουν στο κλίμα. Δεν έχω δει κανένα. Ψυχολογικό είναι, να πεις μια είναι παρέα. Η αλήθεια είναι ότι κανείς δεν το. Ναι, πάρα την καλύτερα και να κάτι δει θα πει στην πορεία.
στο κλίμα και άνετα και ανοιχτά όλοι μας ακούμε. Αυτό είναι καλό. Ακούς τον καινούριο χρήστη και μπορείς να τον αφοντάσεις. Και μπορεί να κάνει ερωτήσεις άφοβα. Μιας αναφέρατε λοιπόν για τη συνάντηση, να αναφέρουμε ότι γίνεται συγκεκριμένα στη Νέα Φιλαδέλφια, είναι κάθε Δευτέρα, αν σε περίπτωση που ενδιαφέρεται κάποιος. Υπάρχει και το σχετικό νήμα στο φόρουμ όπου μπορεί να διαβάσει λεπτομέρειες, αλλά να δει και φωτογραφίες από τις συναντήσεις. Είναι ένα πολύ ευχάριστο κλίμα και συνδυάζει άτμισμα με πολλά άλλα, όπως π.χ. ας πούμε αλκοόλ και φαγητό. Εξωτικούς χορούς, πες τα όλα. Έχουμε ένα κύριο να γυρνάει. Καινούρια υγρά, βουτυρικά οξύ, αρχαίους Έλληνες κλπ. Εντάξει, μην το παρατραβάμε. Για και τι μπορείτε να βρείτε αλλού, θα το βρείτε στη συνάντηση, έχουμε απ' όλα. Τα παράνομα. Βεβαρημένο ιστορικό με το διακετήλιο ο φίλος μας ο Παναγιώτης. Να τολμήσω να μαρτυρήσω. Ναι. Και τώρα που μιας και πιάσαμε τη συνάντηση και όλα αυτά, από όσο ξέρω τη Δευτέρα έχουμε κάτι ειδικό κανονισμένο. Θέλετε να πείτε? Το είπαμε, αλλά να το ξαναπούμε. Στο οποίο μπήλε επίσημο. Τη Δευτέρα, στη συνάντηση μάλλον της Δευτέρας, θα γίνει μια συνάντηση που γίνεται κάθε Δευτέρα. Δεν θα έχει κάτι διαφορετικό δηλαδή. Θα κληρωθούν κάποια δώρα αυτά που έχουμε αναπτυχθεί στη λίστα. Τώρα ακόμα το πώς θα κληρωθούν τα δώρα δεν το έχουμε καταλήξει. Ίσως με τους αριθμούς της λίστας θα δούμε. Βάζουμε τυχαίο δάρα, δεν ξέρω ποιος θα το κερδίσει. Εννοείται ότι η δωροκράτηση και η διαχειριστική ομάδα δεν είναι μέσα στην κλήρωση. Εννοείται ότι δεν είναι. Ναι, οπωσδήποτε, απλώς εμείς δεν είχαμε την συγκλήρωση. Εσείς δεν έχετε πρόγραμμα μέσα στην συγκλήρωση. Θεωρώ τον εαυτό μου μακριά από τις κληρώσεις, γιατί είμαι το παιδί μας Greek Vapers, ο οποίος έχω πράγματα και ξέρεις, έτσι από το γαμό να πάρει κάποιος άλλος που δεν έχει. Δεν είναι έτσι ακριβώς, είναι και για το καλό, ας πούμε. Είναι για το καλό, είναι πολύ τυχαία θα δείτε. Δεν θα πάει δηλαδή να φτάσει κάτι. Δεν έχει κάποιο μοντάκι, κάποια ατμομική επισκευάσιμο. Καλή επιτυχία σε όλους όσοι έφεραν. Αυτά δεν έχω να πω κάτι άλλο. Δευτέρα να ακούσουμε και την πίτα για το καλό του χρόνου και βασικά βάσει αυτού του γεγονότος γίνεται και η κλήρωση και θα μας δει και περισσότερος κόσμος. Είναι ευκαιρία να γνωριστούμε και τον κόσμο που δεν έχει ξανάρθει. Θα μας δει από κοντά σε. Και να πει κάτι άλλο, δεν χρειάζεται να έρθουν Δευτέρα μόνο για τα δώρα. Δηλαδή μετά τα δώρα τα κάναμε και κάπως ανοιχτή. Δεν έρθουν όχι άλλο να γνωριστούμε και να ξανάρθουν. Αυτό είναι και καλά ένα ωραίο που θα γίνει ένα happening, ας πούμε. Αλλά το πιο ωραίο είναι να γνωριστούμε μαζί. Εγώ δεν είναι κάτι, ας πούμε. Δεν λέω σε καμία περίπτωση ότι θα έρθουν για τα δώρα. Απλά όχι τώρα θα μαζευτεί πιο πολλοί κόσμος. Είναι ευκαιρία και για κάποιον νέο, ο οποίος κάποιες άλλες φορές κόλλαγε λίγο, γιατί σου λέει θα είναι πιο λίγοι πιο αυτά. Τώρα θα υπάρχει πολλοί κόσμος. Δηλαδή μπορεί πιο εύκολα να μπει μέσα σε όλο αυτό το κλίμα. Και μου φαίνεται ότι κάποιοι κατασκευαστές. Νομίζω από τους δωροδότες οι περισσότεροι να γνωρίσουν τα παιδιά από κοντά. Τότε ευκαιρία ένας καινούργιος αθλητής να γνωρίσει και κάνα δύο κατασκευαστές. Γιατί και εγώ όταν ξεκίνησα το άθλημα ήθελα να γνωρίσω ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με αυτό και μας δίνουν στο πιο πραγματικές και μπορούμε και κάνουμε το χόμπι μας λίγο πιο εξελιγμένο. Βασικά η ζωντανή επαφή έχει την ευκαιρία που μπορείς, δηλαδή ειδικά παλιότερα, που δεν ήταν τόσο διαδεδομένα και εύκολο να βρεις όποιο μοντάκι θέλεις, πήγαινε συνάντηση για να δεις. Ήθελες να πάρεις ένα κομπιουτή να δεις. Τον έχει ο Φίλιππας, ξέρω για φέρε να το δοκιμάσω αυτά. Καλά είναι παλιά, γίνονταν χαμός, λύναμε, στείναμε, καίγαμε λες, τα πάντα. Εμένα με κοροϊδεύατε με εκείνη την τεράστια τσάτα. Ναι. Τώρα, άμα ζητήσετε μας συνάντηση, δεν έχει κανένας. Αλλά και τώρα κάποιος που θα έρθει καινούριος είναι χρήσιμο αυτό. Δηλαδή, μπορεί να είναι πράγματα που θα τα δείχνουν σε φωτογραφίες, σε βίντεο, και αυτά είναι αλλιώς να το πιάσεις στο χέρι σου, να το ατμίσεις, να το δοκιμάσεις, να ακούσεις και μια πιο ειλικρινή γνώμη που μπορεί στο γραπτό να κολλήσει ο άλλος να σου πει, ξέρω ότι δεν είναι και τόσο όσο. Ενώ από κοντά θα το δεις, θα καταλάβεις. Ναι. Είναι στην ουσία
Είναι, πώς να το πω τώρα, ζωντανή μάθηση. Και παίρνει στην ουσία. Λέγε Πέτρε. Ναι, το κατάλαβες. Λοιπόν, καταρχήν να πούμε λίγο την καφετέρια που μαζεύεστε, παιδιά, δεν είπατε. Και πού βρίσκεται, για να ξέρουν και οι φίλοι που δεν μας ξέρουν και βλέπουν, ξέρω εγώ, την εκπομπή, να ξέρουν πού βρίσκεται. Είναι το Ήρης, οδός δεν θυμάμαι. Δεκελίας. Ειρήνης και Σμύρνης. Ειρήνης και Σμύρνης, Νέα Φιλαδέλφια. Ειρήνης και Σμύρνης, Νέα Φιλαδέλφια, ωραιότατα. Να πω λίγο κι εγώ τη δραματική μου εμπειρία και για αυτό το φόρουμ, να σας κατσαδιάσω τώρα. Κάτσε να λοκάρω εμένα. Λοιπόν, Κλείστε τον κύριο. όχι, για τώρα λέμε τα καλά, κάτσαμε και τα άσχημα. Περίμενε. Έχεις παρευρεθεί και εσύ. Επειδή, μισό λεπτό λίγο, επειδή είναι μαζεμένοι εκεί πέρα ακριβώς ρε παιδί την κατάλληλη στιγμή τα κατάλληλα άτομα. Είναι, αν θυμάμαι, ή 2010 ή 2011. Λοιπόν, έχω μπει εγώ στους Greek Vapers Νοέμβριο. Τέλος πάντων, κάνουν μια εκεί πάλι πίτες, κοψίματα και κακό. Λέω, θα πάρω μέρος κι εγώ. Βάζω λοιπόν, είχε κάτι ωραία σετάκια. Τα είχαν φτιάξει τα παιδιά, παίρνανε από εδώ, ξέρω εγώ, και τα βγάλαν όλα πακετάκια. Ρε παιδί μου, ένα ατμοπίτι μας με ένα μοντάκι ή ένα φορτιστή με μπαταρίες. Γιατί ο ένας έδινε μόνο φορτιστή, ο άλλος μόνο μπαταρίες και τα μάζεψαν όλοι. Όλα ήταν από δωρεές, όχι όλα, τα περισσότερα, συγγνώμη. Και από τα μέλη του φόρουμ, έτσι. Κάποιος που δεν ήθελε κάποιες μπαταρίες, ξέρω εγώ, τις έδινε. Μια λοιπόν Κυριακή θυμάμαι, τότε, ανοίγω, μπαίνω μέσα στο φόρουμ, βλέπω ότι κέρδισε, λέει, ο Wild Ares. Τι κέρδισα ρε παιδιά, για να μπω. Τότε ήταν το V8 Gripper, αν θυμάμαι, ένα κουτάκι. Εγώ τότε ήμουνα με Vivi Nova και Lava. Θεϊκό κομμάτι. Λοιπόν, και βλέπω λοιπόν το βιντεάκι, βλέπω ένα παλικάρι εκεί πέρα να τραβάει το νούμερο τάδε ποιος είναι, λέω Wild Ares. Λοιπόν, αυτό το παλικάρι ήταν ο Old Boy. Αυτός εκεί πέρα. Τον παίρνω λοιπόν τηλέφωνο την άλλη μέρα, λέω φίλε, λέω κάτι κέρδισα, δεν ξέρω, ναι μου λέει φίλε μου, θα στο στείλουμε και τα λοιπά. Όντως σε 3-4 μέρες μετά ήρθε. Έρχεται λοιπόν ο Άγκα, ο W, Άγκα W είχα πάρει. Τι στο διάλο είναι αυτό. Το κοίταζα από εδώ, το κοίταζα από εκεί, που εγώ από Vivi Nova με αντιστάσεις που έστριβα, το κοιτάω, λέω ωραίος είναι ρε παιδί μου, εμφανισιακός, καλό, αλλά τι κάνει αυτό το πράγμα. Μπαίνω λοιπόν μέσα στο φόρουμ, στο φωναζοκούτι και λέω ρε παιδιά μια βοήθεια μου, έχω πάρει έναν ατμοποιητή και δεν ξέρω τι να τον κάνω. Δεν ήξερα να τον αισθήσω. Τότε λοιπόν ήταν οι κακές εποχές του Κουρσάρου. Ο Κουρσάρος τότε είχε τη μέση του... Τάβλα, ακριβώς. Είναι κυριολεκτικά. Κοιμόταν σε κρεβάτι που είχε τάβλες. Καλά, ακόμα εκεί κοιμάται. Δεν παίζει ρόλο, αλλά δεν το κάνουμε θέμα τώρα. Αυτό είναι οικονομικό το θέμα, άλλο αυτό. Το οικονομικό του αρέσει, είναι σκληρά. Κάτσε, θα έρθει και η σειρά σου, περίμενε. Λοιπόν, και λέω κάποιος να με βοηθήσει, λέει εγώ λέει να σε βοηθήσω, Κουρσάρος έγραφε, εγώ να σε βοηθήσω. Λέω τώρα πού να με βοηθήσεις από το γράπτος, λέω έχεις ρε φίλε Skype, μου λέει έχω Messenger. Λέω τι Messenger, MSN, εγώ MSN δεν είχα πιάσει ποτέ στη ζωή μου. Άντε λέω να το βάλω. Τέλος πάντων, καθίσαμε κάνα 3 ώρο στο μπουρου και τον έστησα. Λοιπόν, αυτή ήταν η πρώτη μου επαφή με τον Κουρσάρο. Μετά συνεχίσαμε, μιλάγαμε, ξέρω εγώ. Ναι, εντάξει, αναπτύχθηκε μια έτσι φιλία. Δεν θα έλεγα τρίτου τύπου επαφή. Δεν φτάσαμε όσο εκεί. Ήσασταν μακριά γι' αυτό. Ναι, η αλήθεια. Κάσε, σειρά σου τώρα. Λοιπόν. Τα λες ωραία και έχουμε χαλαρώσει όλοι. Δεν μου τα ρεπώ. Όχι, δεν έχουμε χαλαρώσει, είναι ωραία. Κάτσε, τόση ώρα σας άφησα, μιλήσα, τώρα μιλάω εγώ μονόλογο. Μου λέει πότε θα κατέβεις, ξέρω εγώ. Ο Φίλιππας μένει και έμενε τότε στην Νίκαια. Εγώ Ρατσινιώτης, παρόλο που είμαι εδώ στον Βόλο. Του λέω θα κατέβω να ειδωθούμε. Το Πάσχα ήταν τώρα, μετά από 5-6 μήνες, κατεβαίνω κάτω. Πάμε, μου λέει, στη συνάντηση. Πάμε, λέω. Πριν τη συνάντηση έχουμε πάει, έχουμε γυρίσει όλα τα του μάγαζα που εγώ δεν ήξερα Χριστό. Και πάμε στο Ήρης. Εκεί λοιπόν είχε κανονίσει ραντεβού
με το Φώτη. Μπαίνω μέσα στο Ήρις, ο Φίλιππος με την τσάντα του κλασικά, μία από το Λύκειο που είχε μία αυτά με κορδόνια μεγάλη που είναι, πώς το λένε, είναι σαν το μπέργκερ που κουβαλάνε οι κομμάντες εκεί οι λοκατζίδες. Είχε μέσα τα ντερά του, μην χάσει κάτι ρε παιδί μου, μην έχει κάποιο σύρμα μήπως και δεν υπάρχει να δώσει. Ή καμιά 50 επιστόμια, δεν ξέρεις την κατάλληλη στιγμή ποιο επιστόμιο θα δοκιμάσει, γι' αυτό έχει την τσάντα τη μεγάλη. Και βλέπω λοιπόν το Φώτη σε μια καρέκλα, κλασική στάση ξάπλα, έτσι, ο Φώτης δεν υπάρχει περίπτωση, αυτή είναι η κλασική του στάση. Μα καναπές είναι, μα σε σπίτι θα πάει, μα θα φάει, μα θα πιει καφέ, ψιλοξάπλα. Και σηκώνεται πάνω να με χαιρετήσει. Όπα, του λέω. Στην κάμερα του λέω φαίνεσαι πιο ψηλός. Εδώ πέρα μου φτάνε να λέω, τι γίνεται εδώ πέρα. Αυτή λοιπόν ήταν η δραματική εμπειρία που είχα και με το Φώτη. Μετά κάτσαμε, εγώ τότε όμως δυστυχώς έπρεπε να φύγω. Να ξέρετε, όποιος πάει στη συνάντηση να πηγαίνει μετά τις 9 που βγάζουν και τυροπιτάκια πιτσούλες, να μην κάθεται δίπλα στον Κυριάκο, τον 3B, τον αγαπητό αδερφό εν Χριστώ, διότι δεν θα φάει τίποτα, έτσι δεν το συζητώ. Και μετά τις 10 βγαίνουν και κάτι ουισκάκια έχω μάθει, δεν έχω αξιωθεί ακόμα να κάτσω μέχρι τώρα. Αυτά είναι το μονόλογο, ο λόγος δικός σας. Ανοιχτό είναι. Πες μας την άλλη ιστορία που χαλαρώσαμε τώρα, είμαστε όμορφα. Πώς γνώρισες το Σάββα, πώς είμαστε. Ο Σάββας όταν πρωτομπήκε εδώ πέρα, το γνώρισα από τα Hangout, έτσι, από εδώ, από το Google+. Λοιπόν, ποδηλάτης, χρόνια ποδηλάτης, έχει μία γάμπα, μιλάμε, δεν παίζεται, και είχε μπει εδώ πέρα με ένα βάμο, αν δεν κάνω λάθος, και κάτι εργοστασιακό πάνω είχε. Και κάτι μας έλεγε εκεί πέρα ιστορίες, ο κουρσάρος να μου γράφει πριβέ τι είναι τούτο ρε, άντε τώρα να του εξηγήσεις, του λέω βοήθα το παιδί, όχι βοήθα τον εσύ. Κλασικά τώρα θα μπει ο άλλος τώρα 12 η ώρα που είμαστε το μάτι είναι έτσι, να τον βοηθήσουμε για επισκευάσιμους και ιστορίες. Να μην τα απολογούμε, όποιος μπαίνει μέσα στα Hangout και όποιος ασχολείται με τα forum και γενικά περιβάλλεται από άτομα που είναι πιο έμπειροι από αυτόν και με πιο γνώσεις, πολύ γρήγορα ανεβαίνει σκαλιά. Και αυτή τη στιγμή το τρελό αγόρι που ονομάζεται Σάββας, πιστεύω ότι κοντράρει έναν Φιλιππινέζο στα ντουμάνια χαλαρά. Εκεί Μαλαισιανούς και Ασία. Δικό σου Σάββα. Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Εντάξει, γιατί κοκκίνησες παλικάρι μου. Δεν σου έκανα πρωτασιγά μου. Λευκότατο είμαι φιλαράκι, κάτι δεν πήγαινε καλά στην κάμερά σου. Σε ευχαριστώ πάντως για τα καλά σου λόγια. Εγώ αν θέλετε να προσθέσω ότι όντως κάνοντας τη μεταβατική κίνηση, φεύγοντας δηλαδή από το ένα φόρουμ, το e-κάπλισμα που ξεκινάνε πιστεύω οι περισσότεροι, και μπαίνοντας στο Greek Vapors, από την αρχή θα μπορούσα να καταλάβω ότι οι χρήστες εκεί πέρα, αν θέλετε, ήταν λίγο πιο προχωρημένοι, και αυτό φαίνεται όχι μόνο και από τις αναρτήσεις, αλλά και σε άλλα κομμάτια, παραδείγματος χάρη, όπως δηλαδή οι γνώμες, οι πατέντες, αν θέλετε, οι μόντες που κάνανε για να επισκευάσουν κάτι. Για να μην συζητήσουμε τώρα για το μέρος όπου πουλάει κάποιος ατμιστή στα μεταχειρισμένα, αλλά εντάξει, σε αυτό θα ανοίξουμε πολύ μεγάλη κουβέντα. Εγώ θέλω να ρωτήσω τα παιδιά του φόρουμ, ότι έχοντας δηλαδή καθημερινή ανασχόληση με το άτμισμα, με τις δημοσιεύσεις, με τα προϊόντα. Καλησπέρα Φίλιππε, δεν ξέρω αν το παρατηρήσατε, μόλις είχαμε μια νέα εισαγωγή στην ομάδα. Θέλω να ρωτήσω τα παιδιά, έχοντας συνεχή ενασχόληση, συνεχίζω, πώς βλέπετε το πράγμα τώρα όσον αφορά δηλαδή τις συσκευές, τους νόμους που ακουστήκαν εν μέρη, ποια είναι η γνώμη σας, πώς πιστεύετε ότι θα εξελιχθεί το άτμισμα όσον αφορά τις συσκευές και τους τρόπους ατμίσματος? Καταρχάς, δύσκολη ερώτηση. Δεν είναι δύσκολη ερώτηση. Κοιτάξτε, όλοι μας βλέπουμε συνεχή εξέλιξη στον χώρο του ηλεκτρονικού τσιγάρου, του ατμίσματος, αν θες. Η οποία όμως, εγώ προσωπικά βλέπω ότι προέρχεται κυρίως από εμάς, από την ατμιστική κοινότητα γενικά. Δηλαδή ότι έχουμε δει σε εξελίξεις και σε ίσως αυτό που λες τώρα, ας πούμε, για τους νόμους.
ακούγονται κάποια κείμενα, δεν έχουμε δει κάτι συγκεκριμένο. Κυρίως η ανάγκη η δική μας για κάτι καλύτερο των αγωνιστών είναι που έχει φέρει και τη βελτίωση στο χώρο μας. Δηλαδή το ότι μπορεί να αισθάνουμε κάποιες πιστοποιήσεις παραπάνω για τα υγρά που αθμίζουμε. Γιατί δεν υπάρχει κάτι κρατικό ούτε στην Ελλάδα ούτε κάπου να το οριοθετεί αυτό και να το φτιάχνει. Κυρίως βλέπεις ότι όλες οι κινήσεις γίνονται από εμάς τους ίδιους. Έτσι, από την ανάγκη μας να ζητήσουμε κάτι παραπάνω και κάτι παραπάνω. Και τουλάχιστον, εγώ και για αυτό το διάστημα και κάτι παραπέρα, κάπως έτσι το βλέπω. Δηλαδή ότι θα υπάρξει κάποια βελτίωση, η οποία όμως δεν θα είναι ραγδαία, γιατί ξεκινάει κυρίως από εμάς. Και με μικρούς πόρους και όλα αυτά. Αν κάποια στιγμή μπουν στον χώρο μεγάλες εταιρείες, μεγάλα συμφέροντα, υπάρχουν κεφάλαια, αυτό μπορεί κάπως να ματρωθεί, κάπως να υπάρξει κάποιος έλεγχος παραπάνω και στις συσκευές και στα υγρά και όλα αυτά. Προς το παρόν το βλέπω κάπως έτσι, δεν βλέπω κάτι ραγδαίο όσον αφορά την εξέλιξη. Λίγα πραγματάκια, βηματάκια. Και ζωντανό παράδειγμα όλων αυτό που λες, παρόλο τον καιρό και με όλα τα συντρεχόμενα, είναι και το νεότατο προϊόν, αν θέλετε, που βγήκε την τελευταία εβδομάδα, του δικού μας του παιδιού, του Κώστα του Ναυτικού. Πιστεύω ότι δεν πειράζει, ναι, εννοείται. Μιλάμε για το καινούργιο ατμοποιητή που έχει βγει, ελπίζω να μπορέσουμε να τον δείξουμε λίγο αργότερα. Του ευχόμαστε καλή τύχη. Η αλήθεια είναι ότι το άφησα πάνω σε αυτό, Σάβα. Ήμουν σίγουρος ότι θα βρεις και φωτογραφίες, έτσι, και να ευχηθούμε όλοι μαζί καλή αρχή και τα καλύτερα, φιλοκοστή, τόσο γερά. Που ήδη ξεκίνησε η λίστα που έβγαλε είναι ανάρπαστη για τα κομμάτια στον Πάμπολα. Είναι δεδομένη η κριτική. Είναι εξαιρετικός και σε αυτό που κάνει, είναι ατμιστής, ψάχνει, βελτιώνει. Είναι πολύ καλό. Ξέρετε, δεν θα φτιάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που αποφάσισα να παρουσιάσει το μαθητικό φόρουμ. Και η διάθεση θα γίνει πρώτα στη λίστα που άνοιξε σε εμάς. Ευχαριστούμε πολύ. Αυτοί θα πάρουν το μάτι. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, Κωστή. Ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία και περιμένουμε κι άλλα, έτσι. Εννοείται. Περιμένουμε πάρα πολλά. Ναι. Περιμένουμε, έπεσε η ευθύνη επάνω σου τώρα. Κανονίζεις. Όχι, αλλά δεν είναι. Περιμένουμε ένα φυτιλάτο. Περιμένουμε να κάνουμε πρόταση. Ένα φυτιλάτο και ένα ωραίο μοντέλο. Πώς είμαστε να καλές επώσεις από φυτιλάτος. Κακές παρέκκλες. Ο κύριος που μόλις μπήκε στην παρέα. Ναι, για σένα λέω, φίλε. Ναι, εσένα λέω. Δύο, θες να μας πεις κάτι για το φόρουμ, πώς είναι στο σπίτι μας. Να εξηγήσουμε ότι όπως είναι... Θα σε σκίσω. Είμαστε οι φίλοι από εκεί, μεταφερθήκαμε εδώ. Παρεούλα και έξω και μέσα. Ήθελες να ρωτήσεις κάτι Σάββατο Κρυμάτο. Πότε ξεκίνησε... Κάτι γατιά πεταχτήκα, δεν ξέρω τι έγινε ξαφνικά. Παρεμβολές. Πώς ξεκίνησες εσύ στο φόρουμ, πώς έκανες τη μετάβαση? Εγώ ξεκίνησα με ένα... Τώρα ούτε καν τι εταιρεία είναι, δεν ξέρω καν, ούτε καν έχω μπαταρία δεν ήταν πιο παλιό. Έκατσα κανένα δίμηνο, τρίμηνο, με πολύ ζόρι, δεν τα κατάφερα, το σταμάτησα για κανένα χρόνο. Ξαναξεκίνησα με κάτι γατάκια. Το κράτησα 2 μήνες, το ξαναφήνω, μετά από κανένα μήνα το ξαναφτιάνω, το ξαναφήνω. Δεν πάω με τα πολλά, λέω θα ξαναξεκινήσω δυνατά. Και όσο πιο πολύ αντέξω. Και μετά ψιλοψάχτηκα στο ίντερνετ και αυτά γνώρισα το φόρουμ. Και αυτό με κράτησε, δηλαδή το φόρουμ πραγματικά με κράτησε. Έμαθα πολλά πράγματα, πήρα επισκευάσιμο κατευθείαν. Να το επισκευάσιμο σε πάει μπάλα μετά, δηλαδή και κρατιέσαι το άτομο. Σωστό. Επίσης, μπορεί πάρα πολύ... Συγγνώμη λίγο. Θέλω να ρωτήσω εγώ κάτι το μικρό τον Φίλιππα. Μικρός λόγω ηλικίας, επειδή είναι άσε να κάνω εκπομπή μόνο με τον Φιλιππάκο. Να σε ρωτήσω, φίλε μου, πόσες τηγάνιες έχεις φάει από τη γυναίκα σου με τα μοντάκια που ξεκίνησες και με τους αλήτες εδώ που έχεις μπλέξει? Λοιπόν, εγώ μια μέρα, ένα βράδυ βασικά, απογευματάκι, έτσι το βράδυ,
κάνω το λάθος των χώρων και μπαίνω σε ένα hangout που ήσασταν και εσύ, ήταν και ο Κουσάνος και ο Φώτης και πολλοί ακόμα άλλοι. Και εκεί ήταν η λάθος στιγμή. Ήταν η λάθος στιγμή στην καριέρα μου. Πολύ τηγάνι. Πολύ τηγάνι. Τρελή καριέρα. Δηλαδή, και άλλο δεν μπορώ να φορέσω τα καρούπαλα. Δεν ξέρω αν ξεχάσαμε να ρωτήσουμε κάτι για το φόρουμ. Νομίζω ότι έτσι περιληπτικά είπαμε τη σημασία του. Επίσης θέλω να πω ότι εγώ απαντώ σε όλα τα DM, έτσι, όπως θέλεις στέλνει DM. Email στο admin.gr. Αποκλείονται όλα τα DM, έτσι. Είτε νέος είτε καινούργιος, είτε παράπονα είτε διευκρινήσεις. Όποιος θέλει να στείλει κάτι, Θα σου στείλω, θα δοκιμάσω. ή να ρωτήσει, αποκλείονται όλα. Επίσης, βλέπω και πολλοί νέους χρήστες να μπαίνουν. Πάρα πολύ. Δηλαδή, το τελευταίο δίμηνο είναι πάρα πολύ. Δεν βλέπω συνέχεια 4-5 άτομα την ημέρα. Έχω κατεβάσει νοικοτήνη και τραβάω πολύ. Να σου πω κάτι. Οργώνουμε μετά. Ξέρεις, εκείνο το δυνατό, το καλό. Τίποτα, απλά σε κάνω. Κλάτον κόλλη και τέτοια, ξέρεις. Απλά καθημερινά. Αυτά. Νομίζω ότι μέχρι τώρα καλά είμαστε. Νομίζω ότι φέτος θα έχουμε ώρα του Φώτη. Όχι, εγώ κοιτάξτε. Εγώ θέλω το χρόνο μου, δεν μπορώ. Αν δεν έχω προετοιμάσει εγώ ανέβη, δεν θα λέει. Θα προετοιμάσεις τελευταία στιγμή μας. Δεν θα κρατήσω μάνικια. Τέλος πάντων, Πολύ απλά ο Φώτης αυτή τη στιγμή δεν είναι μόνος του και σου λέει άμα πω τίποτα μπορεί να φάω για κανένα μπουκέτο. Μας πες τη ματσόλα. Έτσι, μπράβο. Πες εκείνο το καινούργιο τώρα. Μην λέει σε εσύ κανένα. Όχι. Δεν προετοιμάσει. Δεν το μας έλεγες. Όχι, καλά. Τίποτα. Πού νομίζει να μας πει κανένας. Σάβα. Πιστεύω το συνοψίσαμε καλά το θέμα. Να αρχίσω λοιπόν τους τίτλους τέλους αν θέλετε. Όχι, δεν θα πεις τους τίτλους τέλους ρε φίλε. Δεν γίνεται να τελειώσει εκπομπή χωρίς Να αρχίσω. Θα πω εγώ. Να πεις εσύ. Έλα, σ' ακόμα. Λοιπόν, είναι ένας που έχει μικρό μόριο. Πάλι πως ένα γιατρό του λέει γιατρέ, θέλω λίγο να το μεγαλώσουμε, δεν είναι αυτή η κατάσταση. Στάσεις έχουμε εδώ πέρα, τι γίνεται. Παρακαλώ. Έχει κάποιον τύπο που πάει στο γιατρό και λέει έχω ένα φίλο που έχει μικρό μόριο, δεν είναι για μένα, για το φίλο που σας λέω. Λοιπόν, τέλος πάντων, του το φτιάχνει εκεί πέρα, κόψε ράψε, έγινε όπως πρέπει. Συναντιέται λοιπόν το βράδυ ο ίδιος γιατρός με έναν άλλο συναδερφό του. Του λέει σήμερα ήρθε ένας που πραγματικά θεωρώ τον εαυτό μου ότι είμαι ήρωας και μεγάλος γιατρός για τη δουλειά που κάνω, έτσι. Λέει γιατί του λέει. Ήρθε λέει και είχε 10-12 εκατοστά, ξέρω εγώ, του το έκανα 20-22 με τα λεγόμενά του, ξέρω εγώ, έτσι όπως ήθελε ο πελάτης, ο ασθενής, ας το πούμε. Μεγάλε του λέει, μπράβο, πώς το έκανες, κόψε ράψε κομμάτια, του το φτιάξε. Μπράβο του λέει. Και εμένα ήρθε μου λέει ένας. Λέει, τι ήρθε και σένα ένας. Ήθελε λέει το μόριό του να ακουμπάει γη. Λέει και τι έκανες. Κόψε ράψε λέει, του έκανα κάτι ποδαράκια τόσα. Καλό ήταν η αλήθεια. Η αλήθεια είναι ότι εδώ έχουμε ωραίο παρασκήνιο, είμαστε μια διπλανή παρέα και γουστάρουμε. Καλό θα ήταν να μην το κάνουμε σε αυτή την εκπομπή, να το κάνουμε σε αυτή την εκπομπή. Θα έχει πιο πολύ φτάσει. Να ευχαριστήσουμε τον Κυριάκο, τον Αντίοχο, το Crazy Vapers, το μαγαζί, το οποίο μας φιλοξενεί όλους εδώ. Τιμή του, δεν θα το ευχαριστήσουμε κιόλας. Και να πω ότι είναι μαζί μας, αλλά τρέπεται το παιδί. Ακούστηκε από τον πέρα. Είναι τροπανούλης, δεν βγαίνει στην κάμερα. Τι είπε ότι θέλει να κάνει δώρα αξίας 1.000 ευρώ. Κάτι άκουσα τον Κυριάκο, κάτι είπε. Κλείσε την εκπομπή. Όχι, έχει καρδιά, μη λες τέτοια.
Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τα παιδιά που ήταν εδώ κοντά μας. Φώτη, εσένα δεν σε ευχαριστώ. Ούτως ή άλλως θα είσαι εσύ κοντά μας, δεν το ξέρουμε και φέτος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά που περάσανε μία ωρίτσα μαζί μας. Ελπίζουμε και την άλλη Παρασκευή να είμαστε εδώ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.